γεια σας. Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Εγώ, παιδιά, είμαι στην τρελοκουζίνα μου. Σας ετοιμάζω φανταστικές συνταγές να σκίσουμε στο πασχαλινό τραπέζι. Και φυσικά τι λέμε, θα έχουμε μόνο τη Βασούλα μας στο τραπέζι. Η Βασούλα της καρδιάς σας που μου λέτε και τέτοια μου κάνετε και δεν σταματάω να σας φτιάχνω εγώ λιχουδιές. Λοιπόν, επειδή πάρα πολλοί κόσμος δεν τρώει το αρνί χοιρινό ή μοσχάρι, σκέφτηκα να σας κάνω έναν μερακλίδικο, γρήγορο, λιχουδιάρικο με ζεδάκο, με φιλέτο, κοτόπουλο. Όπως εγώ είμαι κοτοπουλού, μπορώ να τρώω κάθε μέρα, παιδιά, κοτόπουλο. Θα κάνουμε κοτόπουλο ξοχικό, με πάρα πολύ ωραία αρώματα και πλούσια γεύση. Τι θα χρειαστούμε? Θέλουμε κεφαλογραβιέρα πικάντικη. Θέλω φρέσκο κρεμμυδάκι. Θέλω πιπεριές φλωρίνης και πράσινη κέρατο. Θέλω μπέικον. Ξέρετε τι υπέροχος συνδυασμός είναι το κοτόπουλο με το μπέικον. Θέλω πάπρικα καπνιστή με αλατάκι και πιπεράκι. Θέλω ελαιόλαδο, θέλω κρασάκι, θέλω μουστάρδα και θέλω και φιλέτο κοτόπουλο. Και έχω εδώ παρέα και τα κουνελάκια μου. Λοιπόν, όλα αυτά μαζί θα τα ανακατέψουμε, θα τα βάλουμε σε λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο και θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, έβαλα τη μουστάρδα μου, θα βάλω όλα τα άλλα υλικά και μετά θα κάνω ένα ωραίο μασαζάκι. Βάζουμε το φρέσκο κρεμμυδάκι. Παιδιά, το τρώτε όχι μόνο τώρα το Πάσχα που σας το δίνω σαν ιδέα, και καθημερινή, δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει. Λοιπόν, το μπέικον. Και έτσι θα καλύψουμε όλα τα γούστα και για τους περίεργους που δεν τρώνε και αρνάκι και χοιρινό. Τις πιπεριές μας. Αλάτι, πιπέρι, πάπρικα καπνιστή, το ελαιόλαδο μας, το κρασάκι μας. Τώρα εγώ θα βάλω ένα γαντάκι για να πασαλείψω όλα τα υλικά και να ενωθούνε και στο τέλος θα βάλω τη γραβιέρα μου, ή γραβιέρα ή κεφαλογραβιέρα, ό,τι έχετε, από πάνω. Κάνουμε ένα πολύ καλό μασάζ. Έχω ανάψει το φούρνο μου στον αέρα στους 200. Λοιπόν, έχω βάλει τώρα διπλή λαδόκολλα. Θα ρίξω μέσα τον φανταστικό μεζέ της Βασουλάς. Ξοχικό κοτόπουλο, απίστευτο. Θα το κάνω πουγκάκι και θα βάλω και αλουμινόχαρτο. Συν τώρα φυσικά θα βάλουμε και το τυράκι μας. Από πάνω φυσικά ξέχασα να σας πω, θα βάλω ρίγανη καλαματιανή. Πω ζωγραφιά, Χριστέ μου. Λοιπόν, θα το κάνουμε τώρα πουγκάκι και θα το βάλουμε στο αλουμινόχαρτο κατευθείαν, παιδιά. Μη φύγουνε τα ζουμιά, προσέξτε. Δεν θέλω να φύγουνε τα ζουμιά καθόλου. Το έβαλα σε ένα ωραίο πυρεξάκι, ο φούρνος μου καίει στους 200 στον αέρα, θα ψηθεί περίπου 1,5 ωρίτσα και έρχομαι να σας κεράσω. Αφού το έψησα 1 ώρα και 20 λεπτά στους 200, τώρα το ανοίγω, παιδιά, έβγαλα το αλουμινόχαρτο από πάνω και τη λαδόκολλα για να πάρει ωραίο χρώμα το κοτοπουλάκι. Θα το βάλω γύρω στα 20 λεπτά ακόμα και έρχομαι να το δοκιμάσουμε.
Η εικόνα τα λέει όλα, έγινε τέλειος μεζεδάκος, μυρίζει εκπληκτικά, η γεύση είναι πλούσια, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο να βγάλετε τώρα στο πασχαλινό σας τραπέζι. Το έψησα, σας είπα, 1 ώρα και 20 λεπτά και μετά 20 λεπτά χωρίς το αλουμινό χαρτό για τη λαδόκολλα. Θέλω να με πλημμυρίσετε με σχόλια, θέλω πολλά subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Όλα τα υλικά πάντα τα βρίσκετε κάτω στο κουτί περιγραφής που μπαίνετε στο site μας και μέσα στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης. Το site είναι www.vasiacrazykitchen.com. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Χρόνια πολλά, να περάσετε τέλεια με ανθρώπους που σας αγαπάνε. Σας ευχαριστούμε πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια, I love you.